Εσύ το ήξερες ότι το δάκρυ μας εμπεριέχει μέσα κορτιζόλη, την ορμόνη του στρες? Δηλαδή στην ουσία όταν κλαίμε αποβάλλει το σώμα μας στην κυριολεξία στρες. Τι είναι δηλαδή το δάκρυ, τι είναι το κλάμα? Τίποτε άλλο, τίποτε παραπάνω, τίποτε λιγότερο από ένας αυτορυθμιστικός μηχανισμός και λειτουργία του σώματός μας για να επιβιώσουμε. Γιατί τα πολύ ψηλά ποσοστά κορτιζόλ στο σώμα μας δημιουργούν τεράστια προβλήματα υγείας. Αυτόν τον πόνο που δεν μπορούμε να διαχειριστούμε, αυτό το στρες που είναι πολύ παραπάνω από αυτό που μπορούμε να αντέξουμε, ένας από τους πιο αποτελεσματικούς μηχανισμούς που το σώμα μας τους αποβάλλει είναι το κλάμα. Και αν βγάλουμε όλους αυτούς τους χρωματισμούς της κοινωνίας για το τι είναι το κλάμα, ιδιαίτερα όσον αφορά τους άντρες, που μπορεί λίγο να τους έχει περάσει σαν μήνυμα υποσυνείδητα ότι δεν τους επιτρέπεται να κλάψουν. Το κλάμα είναι ένα σημάδι αδυναμίας. Θέλω να πω στους άντρες που ίσως να μην βρίσκονται σε εκείνες τις κουβέντες μεταξύ γυναικών, ότι στις γυναίκες τους αρέσει πολύ να βλέπουν άντρες ευαίσθητους. Τους αρέσει να βλέπουν άντρες οι οποίοι μπορούν να εκφραστούν και να δείχνουν την ευαλωτότητά τους και αν χρειαστεί σε καταστάσεις να κλάψουν. Είναι πολύ σεξι να είστε ευαίσθητοι, είναι πολύ σεξι να είστε ανθρώπινοι. Μας λείπουν αυτό το είδος αντρών που έχουν συναισθηματική ωριμότητα και σύνδεση και ορίμανση γενικότερα. Θέλω να σας πω τι σας προκαλεί αυτή τη στιγμή η συναισθηματική αποσύνδεση με το σώμα σας. Για να μπορέσουμε να φανούμε και να δείξουμε, να δημιουργήσουμε ταυτότητα για την οποία νιώθουμε ότι χρειάζεται να δείξουμε στην κοινωνία και στους γύρω μας, για να μην μας πούνε και μας χαρακτηρίσουν κάπως, δημιουργούμε συναισθηματικούς τοίχους. Και αυτοί οι συναισθηματικοί τοίχοι δημιουργούνται για να μας προστατεύσουν από το να μπορέσουμε, όταν έχουμε κρατήσει και καταπιεί τόσα πολλά συναισθήματα και πόνο και τραύμα, να αντέξουμε.